Πρώτη επίθεση για τον Παναθηναϊκό με τον Σοκ σε ρόλο playmaker. Με πάνω του είναι ο Γιαννουζάκος. Τον Αλβέρτη έχει αναλάβει ο Κακιούσης. Ο Τάρπλεϊ είναι πάνω στον Οικονόμου. Μπάλα από τα χέρια του Τάρπλεϊ. Επίθεση 17 δευτερολέπτων για τον Παναθηναϊκό. Με παραφορά είναι ο Αλβέρτης. Για τον Wilkins, το μαρκάσμα το οποίο ανέλαβε ο Ξαβιέ Μακντάνιελ. Το πρώτο σουτ ήταν νεάστικο, αλλά υπάρχει το φάουλ με τον νούμερο 15 του Τάρπλεϊ που έσπρωξε για διεκδικώντας καλύτερη θέση. Φαντάζομαι τον Νίκο Οικονόμου. Ο Τάρπλεϊ στον δέκτη σας, το πρώτο του φάουλ στο παιχνίδι. Όχι, το Βράγκοβιτς. Οικονόμου με τον Τάρπλεϊ. Μαν του μάνι άμυνα του Ηρακλή. Ο Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Σοκ πλησιάζει με ταμπλό. Ένας από τους καλύτερους playmakers στην Ευρώπη. Δεν θα ήταν και υπερβολή μαζί με τον Σντόβιτς, ο Παζάρεβιτς. Να πούμε ότι ο Σοκ ίσως είναι οι τρεις καλύτεροι αυτή τη στιγμή κοντή του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Αν θέλετε την εκτίμησή μου, με πρώτο και καλύτερο το Γιούρις Γκόβιτς. Κακιούσης με τον Σοκ. Η απουσία το οποίο βέβαια στήχησαν επανόρθωτα στην φετινή πορεία του Ηρακλή. Ο Ηρακλής είχε πάρα πολλά προβλήματα. Παρ' όλα αυτά, η ελληνική ομάδα έκανε μια αξιόλογη προσπάθεια και μια αξιόλογη πορεία στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Έφτασε και στον τελικό του κυπέλου. 2-2 από το καλάθι του Τάρπλεϊ. Και πάλι ο Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Ο Wilkins με τον Μακντάνιελ. Έχουν βρεθεί αντιμέτωποι ούτε λίγες φορές στο NBA. Ο Αλβέρτης με τον Κακιούση. Δεν ξέρω αν κάπου θα στιγμή ο Μάλκοβιτς δώσει εντολές να πάει χαμηλότερα ο Αλβέρτης για να εκμεταλλευτεί τη διαφορά ύψους. Ο Οικονόμου αστόχησε. Μακντάνιελ στον Κακιούση. Έχει και επιστρέψει ο Παναθηναϊκός. Ο Κακιούσης βρίσκει το διάδρομο, βρίσκει τον Τάρπλεϊ. Ο Βράγκοβιτς είχε τεντωμένο το χέρι του. Ενδεχομένως ο Κώστας Τσούλης να είδε το φάουλ με το σώμα. Θα δούμε αν μπορέσουμε τη ξανά τη φάση. Ίσως να είναι λίγο πιο κατατοπιστική. Ναι, η φάση με το χέρι δείχνει καθαρή, αλλά υπάρχει το φάουλ με το σώμα του Στόγια Βράγκοβιτς. Κέβης Στεργάκος μαζί με τον Γιαννάκη τον Πετσάνσκι και τώρα ο Ρόι Τάρπλεϊ. Στεργάκος που έχει παίξει σε 5 τελικούς με τα χρώματα του Παναθηναϊκού και αναμφίβολα είναι ένας από τους μεγαλύτερες προσωπικότητες που είχε αναδείξει ο Παναθηναϊκός με την πιο μακρόχρονη ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Υπήρξε βέβαια ο μεγάλος Άρης. Υπάρχει τώρα ένας μεγάλος Ολυμπιακός, αλλά ο Παναθηναϊκός, παραλαμβάνω, είναι η ομάδα που έχει τη μεγαλύτερη ιστορία στο ελληνικό μπάσκετ. Και βέβαια μην ξεχνάμε την ΑΕΚ, το Πανελλήνιο. Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Οικονόμου με τον Τάρπλεϊ. Αλβέρτης με τον Κακιούση. Φάουλ μακριά από την μπάλα του Μπρούγος πάνω στο Wilkins. Το σπάλμα καταλογίζεται από τον Κώστα Τσούλη. Συμπληρώσαμε το πρώτο 1,5 λεπτό του παιχνιδιού. Ο Αλβέρτης επανέφερε στο Wilkins. Ο Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Οικονόμου. Τάρπλεϊ δεν τον ακολουθεί. Wilkins κοντά στο καλάθι, έχει στην πλάτη πάντα το Μακντάνιελ. Το Τάρπλεϊ είναι πάντα έτοιμος για βοήθειες. Wilkins πλησιάζει. Ο Οικονόμου προσπάθησε να τριπλάρει, έχει κάλυψε ο Γιαννουζάκος. Προϋποθέσεις ευνηδιασμού για τον Ηρακλή. Κακιούσης για τον Τάρπλεϊ που ακολουθεί τρίτος και το κάρφωμα από το σέντερ του Ηρακλή. 2-6. Προβάδισμα 4 πόντων για τον Ηρακλή. Ο Ηρακλής που είναι δεύτερος στο σκορ. Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Αλβέρτης. Αναλαμβάνω πολύ μακριά από το καλάθι. Wilkins για 3. Γιαννουζάκος θα συγκρατήσει την μπάλα. Πρώτη πάσα στον Κακιούση, έχει επιστρέψει ο Παναθηναϊκός. Κακιούσης με τον Σοκ. Πάνω στο Μακντάνιελ είναι ο Wilkins. Ο Βράγκοβιτς έχει πάρει το μαρκάζ με το Τάρπλεϊ. Ο Οικονόμου του Μπρούγος. Και ο Αλβέρτης του Γιαννουζάκου. Πολύ γρήγορη εκτέλεση του Τάρπλεϊ πριν τον ακολουθήσει ο Wilkins. Και 2-8. Με τον Τάρπλεϊ να φτάνει να πετύχει και τους 8 πόντους του Ηρακλή. Αυτό σίγουρα είναι ένα πρόβλημα για τον Μπόζαν Μάλκοβιτς. Ο Βράγκοβιτς ξεχνιέται, έτρεχε, καρφώνει την μπάλα, παίρνει και το φάουλ από τον Μακντάνιελ. Ο Μακντάνιελ που άρχισε να πάει πάνω στη φάση. Ο Βράγκοβιτς βέβαια είναι τεράστιος, είναι με ύψος 2,17, είναι πολύ αλτικός, δεν είχε κανένα πρόβλημα να καρφώσει την μπάλα στο καλάθι του Ηρακλή. Δικαίωμα και για μια βολή στον Μακντάνιελ και ξανά η φάση, το κάρφωμα του Στόγια Βράγκοβιτς. Παραλαμβάνω, το πρόβλημα του Παναθηναϊκού στην άμυνα είναι το μαρκάρισμα του Τάρπλεϊ, καθώς ο Βράγκοβιτς δεν μπορεί να τον ακολουθήσει μακριά από το καλάθι, φοβούμενος στις διεισδύσεις του Αμερικανού. Και τώρα 5-8. Με τους 3 πόντους που παίξει ο Βράγκοβιτς, ο Παναθηναϊκός μειώνει τη διαφορά στους 3 πόντους. 17 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα για το τέλος του πρώτου 20 λεπτού.
Κακιούσης με το Σοκ. Ψηλά ο Μπρούγος για το screen. Ο Σοκ πέρασε όπως και ο Κακιούσης. Τάρπλεϊ. Γιαννουζάκος. Μπρούγος έχει στην πλάτη του το Βράνκοβιτς. Το μαρκάρισμα του Τάρπλεϊ, από ό,τι πρόλαβα να δείτε, έχει αναλάβει ο Οικονόμου. Δεν ξέρω αν είναι προσωρινή αλλαγή, αν είναι μόνιμη με εντολή του Μπόζαν Μάλκοβιτς. Και τώρα έχουμε το φάουλ από τον Αλβέρτη στην προσπάθειά του να διεκδικήσει την μπάλα από τον Γιαννουζάκο. Και ξανά, από τον Μπρούγο, συγγνώμη, και ξανά το καθαρό φάουλ του Φραγκίσκου Αλβέρτη. Κακιούσης στην επαναφορά. Για τον Μακδάνιελ. Τάρπλεϊ. Παίζεται, λένε οι δύο διαιτητές. Μακδάνιελ θα δώσει ύψος στην μπάλα. Και εκεί που καταλήγει είναι μόνο ο Οικονόμου. Και τώρα ο Σοκ. Ντομινίκ Βίλκινς. Και τώρα ο Οικονόμου. Και ξανά ο Σοκ. Οικονόμου προσποιείται στον Τάρπλεϊ. Ολοκληρώνει. Οικονόμου που παίζει πολύ καλά σε αυτές τις φάσεις. Παρά το γεγονός ότι είναι ένα παιδί με ύψος 2-6. Είδατε πόση ισορροπία είχε στην τελική του προσπάθεια. Που και ο Οικονόμου δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι είναι ένας από τους καλύτερους power forward που υπάρχουν στην Ευρώπη. Φάουλ του Μακδάνιελ ευθετικό που κέρδισε πολύ έξυπνα Οικονόμου, τοποθετώντας το σώμα του. Δεύτερο φάουλ του Ξαβιέ Μακδάνιελ, δεν ξέρω αν θα ξαναδούμε τη φάση. Κοιτάξτε στο βάθος πόσο έξυπνα έχει τοποθετήσει το σώμα του Οικονόμου. Μακδάνιελ όφιλε να ρολάρει πάνω στο σώμα του Οικονόμου αν ήθελε να αποφύγει το επιθετικό φάουλ. Οικονόμου και πάλι με τον Τάρπλεϊ. Και ο Τάρπλεϊ έχει πρόβλημα να μαρκάρει τόσο μακριά τον Οικονόμου που είναι και καλός στέρ. Το φάουλ είναι στον Κακιούση, στην προσπάθεια του να μαρκάρει πάνω στην τρίπλα. Ο Στίβιατζόγλου αποσύρει τον Μακδάνιελ, περνάει στη θέση του τον Κουντουράκη. Ο πάγκος του Ηρακλή, δίπλα στο Μακδάνιελ ο Κούβελας, που με αυτό το απίθανο φόλο χθες έστειλε την ομάδα του στο τελικό. Οικονόμου. Βίλκινς με τον Κουντουράκη. Και ο Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Οικονόμου με τον Τάρπλεϊ. Αλβέρτης. Βίλκινς με τον Κουντουράκη. Σε μαρκάρε, το Κακιούσης δεν μπορεί να τον ακολουθήσει. Βράνκοβιτς δεν μπορεί. Ο Αλβέρτης πετυχαίνει το καλάθι, παίρνει και το φάουλ από τον Μπρούγος. Που διαμαρτύρεται ότι ο Αλβέρτης χρησιμοποίησε και τον αγκώνα του για να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 9-8 προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Και ξανά η φάση. Ο Αλβέρτης με το αριστερό του χέρι όντως πρόχνει τα χέρια του Μπρούγος. 9-8, ένας πόντος η διαφορά για τον Παναθηναϊκό. Πρώτο καλάθι και για τον Φραγκίσκο Αλβέρτη. Άλλο πολύ μεγάλο ταλέντο για το ελληνικό μπάσκετ. Βάλα να πηδάσει Στεφάνη στο ταμπλό. 18 για τον Παναθηναϊκό. Κακιούσης πάντα με το Σοκ. Στήριγμα από το Στέλιο Σημειονίδη, φάουλ του Σοκ πάνω στο Κακιούση. Φανερή πρόθεση, φαντάζομαι το αντιλαμβάνεστε κι εσείς, δηλαδή το Σοκ προσπαθεί να παίξει πάνω στο δεξιχέρι του Κακιούση, που είναι το καλό του χέρι. Αναλαμβάνω απίστευτα γρήγορο στο playmaker του Ηρακλή. Υπάρχουν βήματα που άργησε να καταλογίσει ο Κώστας Τσούλης, αλλά τελικά καταλογίζονται πάνω στο Τάρπλεϊ. Ο Τάρπλεϊ προσποιήθηκε, αλλά είδε τον Οικονόμου να τον ακολουθεί. Άρα ο Τάρπλεϊ που έκανε την παράβαση. Βίλκινς. Φάουλ του Κουντουράκη στην προσπάθειά του να κλείσει το διάδρομο. Παναθηναϊκός του Στετίνη τώρα που ωραία έφτασε στο τελικό του κυπέλου. Έχει φτάσει στην τελική φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος και αντιμετωπίζει τις 11 Απριλίου του Τσεσεκά. Με χιόλων φαντάζομαι των Ελλήνων. Ο Παναθηναϊκός να κερδίσει και να παίξει στο τελικό. Και γιατί όχι να τον κερδίσει. Είναι άδικο για το ελληνικό μπάσκετ καμία ελληνική ομάδα να μην έχει κερδίσει το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Και να έχει κερδίσει τα πάντα όσα έχουν σχέση με το Ευρωπαϊκό μπάσκετ. Βίλκινς για 3. Μαζεύοντας και τα πόδια του κατά την προσφυλή του συνήθεια. 13-8. Και εδώ κοιτάξτε ξανά. Όσο μπορείτε να δείτε τα πόδια του Βίλκινς που τα μαζεύει πάνω στο jump shoot. Φαντάζομαι ότι δεν χρειάζεται να σας πληροφορήσω εγώ πόσο απίστευτα αλτικός είναι ο Βίλκινς. Γιαννουζάκος. Κάλυψε ο Βράνκοβιτς και εκεί βέβαια αλλοιώνονται όλα τα σχέδια των επιθετικών. Ο Αλβέρτης ήταν αυτός που εξάμεινα πάνω στην μπάλα. Οικονόμου θα αφήσει στο καλάθι του Ηρακλή. Αρβέρτης με το αριστερό χέρι.
15-8 σε αυτό το ξέσπασμα του Παναθηναϊκού και έχω την εντύπωση ότι πολύ σύντομα ο Στιβιατζόγλου θα καλέσει time out. Το δάπεδο του γηπέδου σκουπίζεται και υπάρχει time out που έχει ζητήσει ο Στιβιατζόγλου. Ο Ηρακλής μείωσε σε 15-10 με ένα πολύ ωραίο καλάθι του Roy Tarpley. Θα το δούμε κάποια στιγμή στη διάρκεια της μετάδοσης μας από κάποιο βίντεο. Δεν ξέρω, Βίκη Μιχέλη, αν στις οδηγίες που έδωσε ο Μπόζαν Μάλκοβιτς υπάρχουν εντολές που να αφορούν το σκοράρισμα κυρίως με τους ψηλούς του Παναθηναϊκού και ιδιαίτερα με το Βράγκοβιτς. Ενώ ξαναβλέπει το καλάθι του Roy Tarpley. Βίκη, ο λόγος σε σένα. Στον πάγκο του Παναθηναϊκού υπήρχε σαφή ικανοποίηση από το 13-0, δηλαδή από το σκόρο ήταν 2-8, έγινε 13-8. Ζήτησε περισσότερο συμμετοχή του Στόγιαν Βράγκοβιτς στην επίθεση ο Μπόζαν Μάλκοβιτς, ενώ βοήθειες στην άμυνα στο μαρκάρισμα του Roy Tarpley όταν εκείνος απομακρύνεται για να σουτάρει. Και να δώσουμε τώρα και το λόγο στον Παναγιώτη Βογιατζή. Παναγιώτη, το ερώτημα είναι αν ο Στιβιατζόγλου επιμένει σε αυτό το γρήγορο ρυθμό. Ο Στιβιατζόγλου πράγματι ζήτησε από το Λευτέρη Κακιούση να σπρώξει την ομάδα του στον ευθυνδιασμό, γιατί θεωρεί ότι ο Παναθηναϊκός στα τελευταία λεπτά επέβαλε το ρυθμό του και επίσης ζήτησε από τον Roy Tarpley να πάρει θέση με πλάτη στο καλάθι και να εκμεταλλευτεί τον όγκο του. Του είπε να μην φοβάται τον Στόγιαν Βράγκοβιτς και αν είναι δυνατόν να τον φορτώσει με φάουλ. Οικονόμου για 3. 18-10 από τον Νίκο Οικονόμου, που έχει βρει τον τρόπο να πάει στο καλάθι παρά το γεγονός ότι ο Tarpley του αφήνει αρκετό χώρο. Επαναλαμβάνω ότι και ο Tarpley αισθάνεται ευάλωτος απέναντι στον Οικονόμου που έχει την κίνηση μακριά από το καλάθι. Βεβαίως έχει και το σούτ όπως είδατε. Οικονόμου που έφτασε τους 5 πόντους. Γιαννουζάκος. Tarpley με τον Wilkins. Βράγκοβιτς με τον Μακδάνιελ. Σίγουρα θα γίνει κάποια αλλαγή στα μαρκαρίσματα. Μακδάνιελ. Βράγκοβιτς έπαιξε άμυνα πάνω στο σουτ. Tarpley για τον Μπρούγος και πάλι Μακδάνιελ. Προσπίτε στον Οικονόμου. Και ταμπλό. Φόλο από τον Tarpley. Υπάρχει σφύριγμα του Στέλιου Σιμεωνίδη για φάουλ του Φραγκίσκου Αλβέρτη. Προσπάθεια διεκδίκησης με τον Μπρούγος. Τρίτο φάουλ για τον Αλβέρτη. Μακδάνιελ επανέφερε στο Γιαννουζάκο. Tarpley με τον Βράγκοβιτς. Βράγκοβιτς δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, το αφήνει το σουτ. Με το τεράστιο μπόι του όσο μπορεί παίζει άμυνα πάνω στο σουτ. 12 πόντι για τον Tarpley μέχρι στιγμής. Από όλους τους έχει πετύχει ο Ηρακλής. Wilkins για τον Αλβέρτη. Οικονόμου με τον Γιαννουζάκο. Σοκ. Wilkins για 3. Ο Οικονόμου πιο ψηλά από όλους πήρε το φάουλ και από τον Γιαννουζάκο και χάσει τη θέση του. Ο Κούσμα είναι το νέο πρόσωπο στην πεντάδα του Παναθηναϊκού που σίγουρα θα πάρει θέση του Φραγκίσκου Αλβέρτη. Θα γυρίσουμε για μερικά δευτερόλεπτα στα στούντιο του Αντένα. Τώρα το μπάσκετ έχει γεύση πέρα από τα όρια. Τριντέμ χωρίς ζάχαρη. Γεύση πέρα από τα όρια. Είμαστε ξανά μαζί σας κυρίες και κύριοι από το κλειστό γυμναστήριο Δημήτρης Στόφαλος. Ο Νίκος Οικονόμου τώρα θα πάει στη γραμμή από όπου εκτελούνται οι βολές. Ήταν το 8ο αυτό φάουλ για τον Ηρακλείο. Ο Παναθηναϊκός έχει 5 στο αυτό το διάστημα. Ενώ απομένουν 11 λεπτά και 57 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο 20 λεπτό. Ο Οικονόμου θα κάνει το 19-12. Θα φτάσει τους 6 πόντους. Είναι ο πρώτος σκόρερ του Παναθηναϊκού. Και τώρα 20-12. Πρώτο σκόρερ του παιχνιδιού. Επαναλαμβάνω, ο Roy Tarpley έχει πετύχει και τους 12 πόντους του Ηρακλή. Και όχι μόνο αυτό, είναι χαρακτηριστικό ότι εκτός από τον Μακδάνιελ και τον Μπρούγος, κανείς άλλος παίκτης του Ηρακλή δεν έχει κάνει προσπάθεια. Μακδάνιελ για τον Μπρούγος. Tarpley με τον Βράγκοβιτς. Κούσμα πήγε να μαρκάρει την μπάλα. Μπάλα γλίστρησε από τον Γιώργο Γιαννουζάκο. Επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Κοιτάξτε ξανά. Και τώρα βέβαια οι διαιτητές θα διακόψουν για λίγο το παιχνίδι. Να σκουπιστεί η μπάλα, που σίγουρα ακούμπησε σε κάποιο σώμα παίκτου. Και επειδή οι πανέλες είναι αρκετά ιδρωμένες ήδη, να είσαι σίγουρο ότι ο Γιώργος Γιαννουζάκος ακούμπησε σε κάποιο σημείο της μπάλας που προηγούμενα έχει ακουμπήσει σε ιδρωμένο σώμα, σε ιδρωμένη πανέλα. Ο Γιαννουζάκος που άφησε τη θέση του στον Αστεριάδη. Κούσμα με τον Κακιούση. Wilkins με τον Μακδάνιελ. Και πάλι ο Κούσμα.
Εξαιρετικό σουτέρ. Οικονόμου με τον Τάρπλεϊ. Τάρπλεϊ που προσπαθεί να μαρκάρει πάνω στην μπάλα. Ο Σοκ έχει μείνει μόνος για 3. 23-12. Ο Παναθηναϊκός παίρνει μια διαφορά 11 πόντων. Και ξανά από την πάνω κάμερα του σουτ 3 πόντων από τον Τιτ Σοκ. Παναλαμβάνω, έναν από τους κορυφαίους playmakers στην Ευρώπη. Κακιούσης. Ο Σοκ περνάει από τα σπιν. Κρίμα που για τον Παναθηναϊκό τον έχει στην Ευρώπη. Ο Κούσμα παίζει άμυνα πάνω στην τρίπλα και την κλέβει στον Τάρπλεϊ. Οικονόμου. Βήματα. Στο Σιμεωνίδης καταλογίζει φάουλ του Κακιούση. Ποιος βλέπετε να διαφωνεί. Ξανά λοιπόν ο Νίκος Οικονόμου στη γραμμή από όπου επιτελούν οι βολές, ενώ ο Γιαννουζάκος και ο Αγγέλου είναι τα νέα πρόσωπα για την πεντάδα του Ηρακλή. Όταν βεβαίως ο Ηρακλής αποκτήσει δικαίωμα για βολές. Ηρακλής και ο Παναθηναϊκός που έχουν και το ίδιο έτος ίδρυσης. Από τις αρχαιότερες ελληνικές ομάδες, το 1908 ιδρύθηκαν. 25-12, ο Οικονόμου φτάνει στους 9 πόντους. Αστεριάδης. Τάρπλεϊ με τον Οικονόμου. Με τον τρόπο που λέει το καλάθι ο Τάρπλεϊ είναι πιο λογικό το μαρκάρισμα του Οικονόμου πάνω στον Αμερικανό παρά του Βράνκοβιτς. Κούσμα που θα αφήσει τον Σοκ. Οικονόμου με τον Τάρπλεϊ. Για 3. Αναλαμβάνω, ο Τάρπλεϊ έχει μεγάλο πρόβλημα, δεν μπορεί να ακολουθήσει τον Οικονόμου που είναι πολύ κινητικός. Ο λόγος του Βίκη Μιχαήλ. Βίκη. Βλέπουμε με τι πάθος πανηγυρίζει ο Νίκος Οικονόμου. Χθες μετά τον τέλος του ημιτελικού, όταν τον ρώτησα για το σημερινό τελικό, μου είπε ότι θέλει όσο τίποτα άλλο αυτό το κύπελο για να το αφιερώσει σε κάποιο πρόσωπο. Ερωτώμενος ποιο είναι αυτό το πρόσωπο, είπε ότι μετά το τέλος του παιχνιδιού θα τα πούμε. Στο ρεπορτάζ, αν φυσικά νικήσει ο Παναθηναϊκός, θα ξέρουμε το λόγο που πανηγυρίζει με αυτόν τον τρόπο ο Νίκος Οικονόμου. Ο Σοκ αποδεικνύει για μια ακόμα φορά πόσο καλός αμυντικός είναι. Ο Βράνκοβιτς δεν καταφέρει να σπρώξει την μπάλα μετά το σουτ του Οικονόμου και έχουμε το επιθετικό φάουλ του Ντομινίκ Βίλκινς πάνω στον Κώστα Τσούλη. Οικονόμου που μέχρι πριν από αυτή την προσπάθεια είχε 2 στα 3 σε όλες τις προσπάθειες. Σε ελεύθερες βολές, στα σουτ 2 πόντων και στα σουτ 3 πόντων. Και τώρα ο Τάρπλεϊ είναι αυτός που αποσύρεται από το παιχνίδι. Κακιούσης, Αστεριάδης, ο Οικονόμου, ο Κούβελας. Ο λόγος του Παναγιώτη Μπογιατζή. Παναγιώτη. Ο Στυριατζόγλου άλλαξε τον Αστεριάδη γιατί θεωρεί ότι αδράνησε στην άμυνά του πάνω στο Σοκ. Αγγέλου. Για τον Μακδάνιελ. Γιαννουζάκος. Κούβελας. Και πάλι Γιαννουζάκος. Μακδάνιελ έχει στην πλάτη του τον Βίλκινς. Προσποιείται, ο Βράνκοβιτς καλύπτει θαυμάσια η μπάλα από τα χέρια του Σοκ που κι αυτός παίζοντας καταπληκτική άμυνα. Είδατε ένας playmaker που βρέθηκε κάτω από τη στεφάνη. Αλλά επαναλαμβάνω, ο Σοκ δεν είναι τυχαίο, γιατί θεωρείται ένας εξαιρετικός αμυντικός. Όχι μόνο για την προσωπική του άμυνα, αλλά και για τις βοήθειες που δίνει. Ο Σοκ που παίξει άμυνα πάνω στο σου του Αγγέλου, ήταν για 3 την μπάλα από τα χέρια του Μακδάνιελ, εκτιμά ο Κώστας Τσούτης. Επίθεση του Παναθηναϊκού. 9 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Ο Παναθηναϊκός έχει πάρει μια διαφορά 16 πόντων, 28-12. Οικονόμου. Για τον Σοκ. Θα πάει πιο γρήγορα από τον Γιαννουζάκο στην μπάλα. Οικονόμου θέλει να παίξει κοντά στο καλάθι, τώρα τον Κούβελα. Περνάει την εσωτερική, αφήνει την μπάλα. Ο Βράνκοβιτς εντυπωσιακά τη μαζέψει και θα την καρφώσει. Αλλή μόνο αν ο Βράνκοβιτς έχει πρόβλημα σε τέτοιες φάσεις. Είναι πολύ ψηλότερος από όλους και ισοεψίδη παικτηνά. Να είστε βέβαιος ότι θα κάρφουν την μπάλα αφού βρέθηκε ακριβώς κάτω από τη στεφάνη. 30-12. Μάλιστα να περάσει στο παιχνίδι και ο Παναγιώτης Γιαννάκης. Οκτώ συμμετοχές του σε τελικό κυπέλλου Ελλάδος. Αλλά ποιος μπορεί να αμφισβητήσει την προσφορά του Παναγιώτη Γιαννάκη. Που ο όρος μεγάλος πραγματικά είναι λίγος για την προσφορά του Παναγιώτη στο ελληνικό μπάσκετ. Βίλκινς με τον Μακδάνιελ. Θα γίνει το λάθος από τον Ντομινίκ Βίλκινς και φάουλ από τον Οικονόμου πάνω στον Γιαννουζάκο.
Ολοκληρώνοντας για τον Παναγιώτη Γιαννάκη, να πούμε ότι χθες πριν γίνει ο πρώτος και δεύτερος ημιτελικός, οι παίκτες του Παναθηναϊκού, όσοι ήθελαν, ήρθαν στο γήπεδο για να αποκτήσουν μια επιπλέον εμπειρία. Ήρθαν οι μικροί και μέσα σε αυτούς ήταν και ο Παναγιώτης. Που μακάρι βέβαια η δηλώση που κάνει πρόσφατα θα παίξει μέχρι τα 40, ίσως και παραπάνω, να είναι αληθινές. Παγγέλου με τον Γιαννάκη. Γιαννουζάκος με τον Κούσμα. Ο Οικονόμου θα βγει μπροστά από τον Μακδάνιου, απέτρεψε την πάσα. Επίθεση των 19 δευτερολέπτων για τον Ηρακλή. Γκρούγος, Κούβελας και τώρα Αγγέλου. Μακδάνιελ με τον Βίλκινς. Θα κάνει την προσποίηση. Μπάλα από αναπήδηση Στεφάνη, καταλήγει στο καλάθι του Παναθηναϊκού. 30-14. Είναι ο πρώτος παίκτης που μετά τον Ντάρπλεϊ που έχει πετύχει 12 πόντους σκοράρει για τον Ηρακλή. Ντάρπλεϊ που επανέρχεται στο παιχνίδι. Οικονόμου με τον Κούβελα. Οικονόμου θα φτάσει με το δεξί χέρι. Υπέροχη προσπάθεια από τον Νίκο Οικονόμου. 14 πόντους μέχρι στιγμής. Που φαντάζομαι ότι με τη σημερινή του εμφάνιση πιστοποιεί οποιοδήποτε σχόλιο έχουμε κάνει για την αξία του Νίκου Οικονόμου. Γιαννάκης προσπαθεί να κλέψει μπάλα τον Αγγέλου. Κάποτε έκανε και συλλέψει την πανιό. Μακδάνιελ με τον Βράνκοβιτς. Γκρούγος θα σταματήσει ο Βράνκοβιτς την μπάλα. Στην άνοδο όπως εκτιμούν και οι δύο διαιτητές. Αλλά είναι σίγουρο ότι ήταν 30 πόντους πάνω από τη Στεφάνη το κόψιμο του Βράνκοβιτς. Προσποίηση οφειλήματα που καταλογίζονται από τον Κώστα Τσούλη στον Νίκο Οικονόμου. Και ξανά η πάση. Κοιτάξτε, ο Γκρούγος αφήνει την μπάλα. Κοιτάξτε πού είναι το χέρι του Βράνκοβιτς και σταματάει την μπάλα. Στο μικρό τετραγωνάκι. Η μπάλα ανέβαινε, επαναλαμβάνω, προς αποφυγή οποιασδήποτε παρεξήγησης. Βράνκοβιτς που έχει ένα σπάνιο χάρισμα να έχει απίστευτο χρόνο στο κόψιμό του στην προσπάθεια του να κόψει την μπάλα. Και ξανά ιδανικό το κόψιμο με το αριστερό χέρι. Μισή λεπτά για να τελειώσει το ημίχρονο. Αγγέλου με το Γιαννάκη. Τάρπλεϊ ψηλά. Γιαννάκη περνάει από το σκριν. Τάρπλεϊ με τον Οικονόμου. Πάνω σε άμυνα το σουτ. Βίλκινς και ο Μακδάνιελ επικρίξαν την μπάλα από τα χέρια του Μακδάνιελ, όπως έδειξε ο Στέλιος Σιμεωνίδης. Γιαννάκης για τον Κούσμα. Οικονόμου. Άμυνα ζώνης για τον Ηρακλή, 2-3. Κούσμα για 3. Φαντάζομαι την απόγνωση του Στυριατζόγλου όταν γυρνάς και παίζει μια άμυνα ζώνης. Το Κούσμα στην πρώτη επίθεση με ένα σούτρινο πόντο κάνει το σκορ 35-14. 21 πόντι διαφορά. Γιαννουζάκος για 3. 35-17. Παραμάνουν 12 πόντι για τον Τάρτλεϊ, 12 πρώτη. Ένα καλάθι από τον Μακδάνιελ και τώρα 3 ακόμη πόντι από τον Γιαννουζάκο. Και ο Λευτέρης Κακιούσης στην γραμματεία σε λίγο θα περάσει το παιχνίδι. Γιαννάκης, η άμυνα ζώνης πάντοτε για τον Ηρακλή. Οικονόμου, χωρίς ισορροπία, εκείνο όμως ο Βίλκινς. Με δεύτερη προσπάθεια φόλου θα πετύχει το καλάθι. Αγγέλου. 37-17. 20 πόντι διαφορά. Αγγέλου πάντα. Γιαννάκης πέρασε από 2 σκριν. Στάρπλεϊ. Προσποίηση, θα πλησιάσει κοντά στο καλάθι. Υπάρχει φάουλ. Ας επιστρέψουμε όμως για λίγο στα στούντιο του Αντένα. Μια ραβέρσα του Βράνκοβιτς. Στάρπλεϊ σε αυτό το hook shot και 39-19. Ο Ηρακλής προσπαθεί να βρει κάποιες λύσεις στην επίθεσή του. Αλλά πρέπει να τονίσουμε ότι στο σημείο αυτό είναι και πολύ καλή και πολύ πιεστική άμυνα του Παναθηναϊκού. 3 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Γιαννάκης. Κούσμα με τον Κακιούση. Γιαννάκης και πάλι Βίλκινς. Οικονόμου με τον Μπρούγος. Με ταμπλό. Υπάρχει φάουλ του Κακιούση. Δικαίωμα για 2 βολές στον Νίκο Οικονόμου. Βλέπετε εσείς και τον πάγκο του Ηρακλή, τώρα και τον Τζανί Σταυρακόπουλο που κάποια στιγμή θα περάσει στην πεντάδα του Παναθηναϊκού.
Το Οικονόμου έχει 14 πόντους και τώρα 15. Από ό,τι με ενημερώνει ο Παναγιώτης Βογιατζής, οι εντολές του Στίβια Τζόγλου είναι για πίεση σε όλο το γήπεδο. Λογικό είναι, δεν νομίζω ότι μπορεί με κάποιον άλλο τρόπο να αλλάξει η ροή του παιχνιδιού. Παναθηναϊκός προηγείται 41-19. 3,5 λεπτά για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Κακιούσης πάνω σε άμυνα το σουτ. Γιαννάκης που ήταν ο παίκτης του μάρκαρε και το σουτ του Κακιούση. Γιαννάκης με τον Γιαννουζάκο. Ο Παναγιώτης έχει προλάβει και τον πατέρα του Γιώργου να παίζει, αντίπαλοι. Κούσμα θα πάρει το φάουλ από τον Κακιούση. Ευκαιρία να επιστρέψουμε για λίγο στα στούντιο του Αντένα. Δεν τα έχει καταφέρει καθόλου καλά σε αυτό το πρώτο 20 λεπτό. Η άμυνα του Παναθηναϊκού είναι πάρα πολύ πιεστική πάνω του. Μπρούγος 43-21. Ο λόγος των Παναγιώτη Βογιατζή που έχει να μας δώσει κάποιο πληροφοριακό στοιχείο. Παναγιώτη. Κώστα, ο Στίβια Τζόγλου ετοιμάζει τον Κώστα Μωραΐτη, ο οποίος είναι ο 10ος παίκτης που θα χρησιμοποιήσει το σημερινό παιχνίδι. Ενδεικτικό του ότι προσπαθεί με κάθε τρόπο να γυρίσει την αναμέτρηση. Και είναι πολύ λογικό, 21 πόντι και θέλουμε κάτι λιγότερο από 2,5 λεπτά. Ο Ηρακλής αν συνεχίσει έτσι θα κάνει το χειρότερο αρνητικό ρεκόρ από παραγωγικότητα πόντων. Το έχει ο ίδιος από τον τελικό του 1994 με τον Παναθηναϊκό, με τον Ολυμπιακό, συγγνώμη, όταν είχε πετύχει μόλις 51 πόντους στο τελικό του Σταδίου Ειρήνης και Φιλίας του 1994. Έχουμε μια διακοπή για να σκουπιστεί το δάπεδο και ευκαιρία είναι νομίζω να γυρίσουμε ξανά στα στούντιο του Αντένα για λίγο. Μακδάνιελ που φτάσει στους 4 πόντους και ευστοχίσει και στην προηγούμενη βολή που δεν είχαμε προλάβει να δούμε. Σταυρακόπουλος. Να δώσουμε το λόγο στη Βίκη Μιχέλη για να ακούσουμε κάποιες τελευταίες οδηγίες του Μπόζαν Μάλκοβιτς προς παίκτες του. Βίκη. Οι οδηγίες αυτές αφορούσαν την άμυνα των παικτών του, εκτός από τους δύο περιφερειακούς που κρατάνε πάντα σταθερά τους παίκτες τους, δηλαδή ο Παναγιώτης Γιαννάκης και ο Άιβαρ Κούσμα. Γίνεται μια τριπλή εναλλαγή μεταξύ Οικονόμου, Βράγκοβιτς και Σταυρακόπουλου στους παίκτες του με σκριν όταν είναι στην άμυνα. Δεν έχουν δηλαδή κάποιο σταθερό παίκτη, αλλά αλλάζουν ανάλογα με το ποιος είναι πιο κοντά. Συμπερασματικά δηλαδή οι δύο περιφερειακοί, ο Γιαννάκης και ο Κούσμα, κρατάνε τους παίκτες τους από κοντά, ενώ οι υπόλοιποι τρεις αλλάζουν με παίκτες μεταξύ τους. Υπάρχει δηλαδή μια αλληλοκάλυψη, ας το πούμε, κατά κάποιο έτσι. Ακριβώς. Υπάρχει time out όμως που ζητήσει ο Στίβια Τζόγλου. 1 λεπτό, 1,5 λεπτό πριν τελειώσει το ημίχρονο. Θα παραμείνουμε στο κλειστό γυμναστήριο Δημήτρης Τόφαλος και δοθήσεις ευκαιρίας να θυμηθούμε τις προηγούμενες συμμετοχές του Παναθηναϊκού σε τελικούς κυπέλου. Η πρώτη το 1979 με προπονητή τον Κώστα Πολίτη κέρδισε στο Παναθηναϊκό στάδιο τον Ολυμπιακό με 79-72. Ο Ολυμπιακός είχε κερδίσει και τους τρεις προηγούμενους τελικούς. Η επόμενη συμμετοχή του Παναθηναϊκού στο τελικό το 1982 στο Αλεξάνδριο. Με προπονητή πάλι τον Κώστα Πολίτη κερδίζει με ένα καλά στην εκπνοή του αγώνα του Κυριάκου Βίδα, ο οποίος τώρα ζει στο Σικάγο, κερδίζει τον ΠΑΟΚ 65-63. Την αμέσως επόμενη χρονιά με προπονητή μία από τις μεγαλύτερες προσωπικότητες του ευρωπαϊκού μπάσκετ, τον Χρήστο Κέφαλο, στον πάγκο του, σαν προπονητή. Ο Παναθηναϊκός κερδίζει ξανά τον Ολυμπιακό 72-62 στην Γλυφάδα. Θα ξαναπαίξει στον τελικό το 1986 και θα κερδίσει τον Ολυμπιακό με 88-78. Προπονητής ο Μιχάλης Κυρίτσης του Παναθηναϊκού. Και η τελευταία του συμμετοχή και σαν κυπελούχος Παναθηναϊκός το 1993 θα κερδίσει στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας στον Άρη, έχοντας σαν παίκτες τον Νίκο Γκάλι, τον Κόμματ, τον Βράνκοβιτς, τον Αλβέρτη βέβαια. Φιναλίστ. Το 1985 είχε χάσει στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας από τον Άρη. 86-70. Να δώσω όμως το λόγο στους δύο συναδέλφους, τη Βίκη και τον Παναγιώτη, κάτι έχουν να με πληροφορήσουν. Ο κύριος Σημεωνίδης ζήτησε από τον παρατηρητή του αγώνα, τον κύριο Κυραστατζή, να σημειώσει τα συνθήματα μεταξύ των οπαδών. Είναι 1:32 πριν τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Τα οποία χαρακτηρίζεται βέβαια ως αντεθνικά. Ακριβώς. Μια ημέρα πριν από την επέτειο της 25 Μαρτίου. Μακδάνιελ με τις δύο βολές θα κάνει το σκορ 45-25. 1 λεπτό και 32 δευτερόλεπτα. Βίκη Μιχέλη, ο λόγος ξανά σε σένα να μας πεις τις εντολές του Μπόζδαρ Μάλκοβιτς. Υπήρχε ένα μικρό πρόβλημα με την κόρνα, βρισκόμουν στη γραμματεία. Ζήτησαν οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού να συνδεθεί το αυτόματο στην κόρνα για να μην επαναληφθεί το χθεσινό που έληξε το παιχνίδι και δεν ακούστηκε η εικόνα της γραμματείας και έτσι δεν μπορούσα να παρακολουθήσω τις οδηγίες του Μπόζδαρ Μάλκοβιτς. Να δώσουμε όμως το λόγο και στον Παναγιώτη Βογιατζή. Παναγιώτη. Ο Στίβια Τζόγλου ζήτησε πιεστική άμυνα σε όλο το γήπεδο ή δυνατόν χωρίς φάουλ από τους παίκτες του. Και στην επίθεση η μπάλα να πάει στο Ρόι Τάρπλεϊ, ο οποίος να παίξει με πλάτη στο καλάθι. Κάτι που δεν έχει κάνει μέχρι τώρα ο Ρόι Τάρπλεϊ.
Wilkins στην πρώτη βολή. Το 45-25 παραμένει. Και μια και αναφερθήκαμε στις συμμετοχές του Παναθηναϊκού, να θυμίσουμε το 1981 και το 1994 ο Ηρακλής έπαιξε στο τελικό του κυπέλλου, μία με την ΑΕΚ, μία με τον Ολυμπιακό. Έχασε και τις δύο φορές. Αγγέλου με τον Γιαννάκη. Carplay με τον Βράνκοβιτς. Πάνω σε άμυνα το σουτ. Wilkins διεκδικεί την μπάλα με τον Κουντράκη. Τελικά ο Αμερικανός θα την κρατήσει. Κούσμα με τον Αγγέλου. 50 δευτερόλεπτα για το τέλος του χρόνου. Πάντα ο Κούσμα βρίσκει στο διάδρομο, σκαστή πάσα όμως και πολύ χαμηλή για τον Βράνκοβιτς. Βράνκοβιτς σπανίως παίρνει την μπάλα στην επίθεση, άμα και οι πάσες προς αυτόν είναι έτσι τόσο κακές. Αγγέλου. Γιαννουζάκος με τον Κούσμα βρήκε το διάδρομο, υπάρχει φάουλ από τον Παναγιώτη Γιαννάκη, έχει την εντύπωση προσπάθησε να καλύψει το διάδρομο. Και όντως αυτόν υποδεικνύει ο Στέλιος Σιμεωνίδης και ξανά είδα τη φάση. Έχουμε ένα νέο time out από τον Μπόσνταρ Μάλκοβιτς. Μέχρι ότου ολοκληρωθούν οι εντολές, να θυμίσουμε ότι η ομάδα που έχει κερδίσει τα περισσότερα κύπελα είναι ο Άρης. Έχει 6 νίκες στις 8 συμμετοχές σε τελικό του κυπέλου. 5 έχει ο Ολυμπιακός, όσους και ο Παναθηναϊκός. Εάν ο Παναθηναϊκός, που όπως πάνε τα πράγματα λογικά θα κερδίσει το τελικό, πάρει λοιπόν και το κύπελο, θα ισοφαρίσει σε νίκες το μεγάλο Άρη της δεκαετίας του 80. Βλέπετε στο Στίβια Τζόγλου να δίνει τις οδηγίες προς τους παίκτες του. Ηρακλής που έχει φτάσει στους 25 πόντους, επαναλαμβάνω, η λιγότερη που έχει πετύχει σε τελικό είναι η 51 και είναι το χειρότερο ρεκόρ σε παραδειγότητα πόντων σε τελικό του κυπέλου το 1994. Το time out τελείωσε, ο λόγος του Βίκη Μιχαήλ καταρχήν. Βίκη. Έχουμε μια αλλαγή, πέρασε στο παιχνίδι ο Νίκος Οικονόμου ενώ κράτησε το Στόγιαν Βράνκοβιτς. Παρατηρήσεις για το προηγούμενο φάουλ στην άμυνα πάνω στο Γιαννάκη και ζήτησε στην επίθεση το σουτ προφανώς από τον Ντομινίκ Βίλκινς ή τον Άιβαρ Κούκνη. Για την τελευταία επίθεση αναφέρεις φαντάζομαι. Ακριβώς. Παναγιώτη, η πιεστική άμυνα εξακολουθεί να είναι το κυρίαρχο για από τις εντολές του Στίβια Τζόγλου. Πραγματικώς η πιεστική άμυνα εξακολουθεί να κυριαρχεί στις εντολές του Στίβια Τζόγλου, χωρίς όμως να γίνει φάουλ. Δεν θέλει ο Στίβια Τζόγλου με κανένα τρόπο να γίνει φάουλ. Δεν έχει δοθεί εντολή για κάποιες παγίδες στο μισό γήπεδο ή στο όλο το γήπεδο από μεριάς Ηρακλή, έτσι Παναγιώτη? Σε όλο το γήπεδο, Κώστα. Όχι, για παγίδες μιλάω. Να παραλίγο να γίνει πρώτη. Γιαννάκης με τον Αγγέλου. Το φάουλ από τον Αγγέλου πάνω στον Παναγιώτη Γιαννάκη. 17 δευτερόλεπτα πριν τελειώσει το ημίχρονο. Παναγιώτη, να επαναλάβω το ερώτημά μου. Εάν οι εντολές του Στίβια Τζόγλου αφορούν παγίδες, ειδικά όταν η μπάλα περάσει τη σέντρα. Άκουσες κάτι τέτοιο από τον Στίβια Τζόγλου προς τους παίκτες του? Όχι, ήταν απλά εντολές για πιεστική άμυνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παναγιώτης Γιαννάκης στην πρώτη του βολή. Το 46-27 παραμένει. Τρεις πόνοι τώρα για τον αρχηγό του Παναθηναϊκού και 47-27. Κώστας Καΐτογλου στο δέκτη σας. Φαντάζομαι θα θυμάστε όλοι την οικογενειακή περιπέτεια πέρασε πριν από 2 μήνες περίπου. Αγγέλου με τον Γιαννάκη να τον ακολουθεί παντού. Carplay με τον Wilkins. Carplay θα λιώσει το σουτ. Ο Wilkins θα λιώσει το σουτ. Το πρώτο 20 λεπτό λοιπόν κυρίες και κύριοι θα τελειώσει το σημείο αυτό. Ο Παναθηναϊκός επικρατεί κατά κράτος του Ηρακλή. Έχει επιβάλει το δικό του ρυθμό. Δείχνει ότι είναι η καλύτερη ομάδα του τελικού. Προηγείται με 20 πόντους. 47-27. Θα επιστρέψουμε στη γραφή του δευτέρου ημιχρόνου που ξεκινάει με τον τζάμπολ ανάμεσα στο Βράνκοβιτς και τον Carplay. Πρώτη επίθεση για τον Παναθηναϊκό με τον Σοκ. Πάνω του είναι ο Γιαννουζάκος. Αλβέρτης, Οικονόμου με τον Carplay. Σοκ με τον Γιαννουζάκο ξανά. Σοκ θα πλησιάσει. Οικονόμου προσπάθησε να περάσει μπάλα για τον Βράνκοβιτς. Μακδάνιελ, οι δύο ψηλοί του Ηρακλή στον ευνηδιασμό. Carplay απευθείας το σουτ. Ενώ έδειχνε ένα καλή ισορροπία το σώμα του. Carplay ίσως από υπερβολική σιγουριά το έχασε. Wilkins βρίσκει διάδρομο, πατάει. Αλλάζει και κατεύθυνση στον αέρα. Μπρούγος, η πρώτη πάσα για τον Γιαννουζάκο. Για να δούμε αν οι παίκτες έχουν αποφασίσει να μας δώσουν σπουδαίο θέαμα. Κώστας Τσούλης εκτιμάει ότι η μπάλα ήταν στην κάθοδο. Και όχι βέβαια γιατί χτύπησε το ταμπλό. Και ξανά η φάση. Λογικά πρέπει να είναι στην κάθοδο. 47-29 λοιπόν.
Η διαφορά στους 18 πόντους. Ξανά η φάση. Αυτό το πράγμα ήταν πιο καταδικαστικό. Όντως η μπάλα είχε καθοδική πορεία προς το καλάθι. Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Το πανηγύρι από τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Έχει αρχίσει. Οικονόμου. Wilkins με τον Μακντάνιελ. Μπράνκοβιτς έχει στην πλάτη τον Μπρούγος. Θα πλησιάσει. Εκεί βεβαίως δεν έχει κανένα πρόβλημα. Η διαφορά ξανά στους 20 πόντους. 49-29. Μπράνκοβιτς έφτασε στους 9 πόντους. Αγγέλου. Κάρπλεϊ με τον Οικονόμου στην πλάτη του. Μπρούγος. Μπράνκοβιτς δεν τον ακολουθεί. Μπρούγος στο σουτ. 49-31. Ηρακλής που συνεχίζει να μαρκάρει σε όλο το μήκος του γηπέδου. Σοκ και πάλι. Οικονόμου. Για 3. 52-31. Με τον Οικονόμου να φτάνει στις 19 πόντους, έχει 3 στα 5 σου 3 πόντων. Και θυμηθείτε εσείς, που είμαι σίγουρος ότι οι Έλληνες φίλαθλοι έχουν αρκετή εικόνα από μπάσκετ, ποιος power forward στην Ευρώπη έχει τέτοια ικανότητα να σουτάρει ακόμα και στους 3 πόντων με αυτή την καταπληκτική ποσοστό ευτυχίας που και ο Νίκος Οικονόμου. Παραλαμβάνω, η εκτίμησή μου, ένα από τα καλύτερα power forward που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Άσχετα αν ο Οικονόμου είναι μόλις 23 χρονών. Εξαιρετικό ταλέντο και εξαιρετική παιδιά του μπάσκετ. Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Ο Οικονόμου με τον Τάρπλεϊ. Αλβέρτης. Άλλο σπουδαίο ταλέντο. Wilkins έχει στην πλάτη του τον Μακντάνιελ. Πάνω σε άμυνα το σουτ. 54-33. Και το Wilkins που έφτασε τους 8 πόντους. Αγγέλου. Και τώρα ο Γιαννουζάκος. Ρούγος. Και πάλι Γιαννουζάκος. Κάρπλεϊ. 54-35. Να δώσουμε το λόγο στον Παναγιώτη Πογιατζή. Παναγιώτη. Κώστα, ο Στίβ Γιατζόγλου ζήτησε από τον Γιώργο Γιαννουζάκο να πιέζει όπως και πράγματι γίνεται το σοκ σε όλο το μήκος του γηπέδου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Παναγιώτη. Μια πίεση όμως που δεν έχει αποφέρει τα επιθυμητά αποτελέσματα ακόμα. Καθώς το να πιέζει σε τόσο μεγάλο χώρο το σοκ και χωρίς να υπάρχουν παγίδες, χωρίς να υπάρχει κάτι άλλο πιο συγκεκριμένο, δεν είναι κάτι, δεν είναι κάτι το εμπόδιο για ένα τόσο έμπειρο playmaker. Το φάουλ του Οικονόμου πάνω στο Darplay από την απρόσεκτη επαναφορά της μπάλας του Φραγκίσκου Αλβέρτη. Τα δύο πιτσιρικάδες που συζητάνε. Επαναφορά της μπάλας λογικά από τη σέντρα. Αγγέλου με το σοκ. Μακντάνιελ με το Wilkins. Αγγέλου για 3. Αλβέρτης θα συγκρατήσει την μπάλα και έχουν καταλήξει ο σοκ. Καλός playmaker ποτέ δεν φεύγει στην επίθεση αν δεν σιγουρεύσει την μπάλα. Και ο σοκ από αυτή τη λεπτομέρεια πιστοποιεί την πολύ καλή του παιδεία. Αλβέρτης. Οικονόμου με τον Τάρπλεϊ. Και ξανά ο Τίτ Σοκ. Μπράνκοβιτς με τον Μπρούγος. Την εσωτερική θα κάνει το pivot. Wilkins θα μαζέψει την μπάλα με ταμπλό. Θα πετύχει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Πέφτοντας ο Wilkins άφησε την μπάλα. Να ο Μπρούγος που θα κάνει το τρίτο του φάουλ στο παιχνίδι. Και ξανά η φάση. Το άστοχο σουτ του Μπράνκοβιτς. Ο Wilkins, κοιτάξτε, έριξε και το σώμα του προς τα πίσω, προς τον Μπρούγος. Ο οποίος δεν πρόλαβε να προφυλαχθεί. Την επαφή καταλόγησε φάουλ ο Κώστας Τσούλης 56-35. Και τώρα 57. Βίκυ, κάτι μου έλεγες προηγουμένως και συγγνώμη σε διέκοψα. Απλά έλεγα ότι αυτό το καλάθι χειροκρότησε ακόμα και ο πάντα ψύχρεμος Μπόζινταρ Μάλκοβιτς. Ο Αγγέλου με τον σοκ. Ο Τάρπλεϊ έχει στην πλάτη του τον Wilkins. Αυτό μη σας παραξενεύει. Φαντάζομαι ότι δεν θα έχουν αλλάξει οι εντολές του Μπόζινταρ Μάλκοβιτς. Οι δύο περιφερειακοί θα παίζουν τους παίκτες του πάνω. Ο Wilkins, ο Οικονόμου και ο Βράνκοβιτς.
θα αλλάζουν παίκτες ανάλογα με το ποιος θα κάνει το κόψιμο. Από τους παίκτες του Ηρακλείου, δηλαδή είναι στην τραγέδια του Παναθηναϊκού. Γι' αυτό και βλέπετε κατά καιρούς τον Wilkins, ας πούμε, για παράδειγμα, από την προηγούμενη φάση να μαρκάρει τον Tarpley. Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Wilkins με τον Μακδάνιελ. Αλβέρτης χαμηλά στο καλάθι, καθώς ο αντίπαλος του Αγγέλου. 2 δευτερόλεπτα. Ο Βράνκοβιτς, έχω την εντύπωση ότι είχε αργήσει. Ο Βράνκοβιτς που γκρινιάζει. Έχει κάνει μόλις 5 επιθέσεις. Γιαννουζάκος για 3. Πάνω σε άμυνα, ο Αλβέρτης τον ακολούθησε. Θα επαναλάβω μια ακόμα φορά, ο γιος του Μιχάλη Γιαννουζάκου. Το ελληνικό μπάσκετ είχε αναδείξει σπουδαίες και μεγάλες προσωπικότητες. Δυστυχώς σε μια εποχή που δεν ήταν τόσο δημοφιλές στη χώρα μας. Κοιτάξτε τον κόπο, πιστέψτε με, να βλέπατε παίκτες σαν τον Γιαννουζάκο, τον Μιχάλη Γιαννουζάκο να παίζουν μπάσκετ. Θα δείτε πόση άριστη τεχνική κατάρτιση. Tarpley άφησε για τον Γιαννουζάκο, Αγγέλου. Τον Κρούγος δεν περίμενε ότι είναι γι' αυτόν η παλιά και μας έσκυψε. 2 αλλαγές για τον Ηρακλή, Κακιούσης και Αστεριάδης. Λογικά δηλαδή θα αντικατασταθούν οι 2 περιφερειακοί. Δεν μπορεί να φύγει κάποιος ψηλός για να κοντίνει ακόμα περισσότερο το σχήμα του Στυριαζόγλου, αφού πρόθεσή του να πιέσει τον Όμου για τον Wilkins. Ο Αγγέλου θα κάνει φάουλ στην προσπάθειά του να περάσει μπροστά από τον Αλβέρτη. Ας κάνουμε μια μικρή διακοπή όμως στο παιχνίδι. Wilkins πάντα με τον Μακδάνιελ και ο Σοκ με τον Αστεριάδη. Γιαννουζάκος και Αγγέλου φύγαν από το παιχνίδι. Wilkins με τον Μακδάνιελ, ο Αστεριάδης πάντοτε σε ετοιμότητα για να βοηθήσει. Σοκ, Οικονόμου για 3 πάνω σε άμυνα το σουτ. Μακδάνιελ, πρώτη πάσα στον Tarpley που είχε πρώτο στον ευθυνδιασμό και το κάρφωμα από τον Αμερικανό που δεν είχε κανένα πρόβλημα. Άρα η Tarpley στον δέκτη σας. Με 18 πόντους μέχρι στιγμής. Παναγιώτη, ο λόγος ξανά σε σένα. Έφτασε η ώρα της ίστατης προσπάθειας για την ομάδα του Στυριαζόγλου, καθώς ο προπονητής του Ηρακλή ζήτησε από τους παίκτες του, όταν οι προϋποθέσεις το επιτρέπουν, να επιχειρούν τρίποντα προκειμένου να ανατρέψουν τη διαφορά των 17 πόντων. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Παναγιώτη για τις πληροφορίες που δίνει από τον πάγκο του Ηρακλή. Wilkins. Σοκ. Βίκη, κάτι έχεις να πεις, συγγνώμη. Κωστή, όχι. Ο Σοκ για τον Αλβέρτη. Σοκ με τον Αστεριάδη. Wilkins για 3. Οικονόμου πήρε την μπάλα ο Tarpley και δεν κατέληξε όμως τον Σοκ. Βράνκοβιτς με τον Μπρούγκο στην πλάτη του. Ξανά το pivot με ταμπλό, κοντό σουτ. Tarpley θα πάρει την μπάλα και θα βγει από τα χέρια πιανού. Οικονόμου. Tarpley διαμαρτύρεται για φάουλ και έχω την εντύπωση ότι δικαίως διαμαρτύρεται για φάουλ. Ο Κούσμα είναι το νέο πρόσωπο στην πεντάδα του Παναθηναϊκού. «57-40, 13 λεπτά για να τελειώσει ο τελικός. Ο 21ος στην ιστορία του θεσμού. Μπρούγος, Αστεριάδης και Μακδάνιελ με τον Βράνκοβιτς. Πάνω σε άμυνα το σουτ. Οικονόμου. Θα αφήσει τον Σοκ. Wilkins και πάλι ο Σοκ. Οικονόμου. Wilkins πάνω σε άμυνα, Μακδάνιελ τον ακολούθησε για 2. 59-40. Ο Wilkins να φτάνει στους 13 πόντους. Και με αυτή την κίνηση να είστε βέβαιος ότι επιβραβεύει το καλό σπίτι που του έκανε ο Βράνκοβιτς. Μακδάνιελ. Μπρούγος και τώρα ο Κακιούσης. Το επαναλαμβάνω, αγωνίζεται τραυματία στο τελικό. Κακιούσης θα κάνει τη δίσδυση, θα βρει τον Μπρούγος που έρχεται με δύναμη. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 59-42. Ο Μπρούγος έφτασε τους 6 πόντους. Και τώρα ο Σοκ. Wilkins θα πλησιάσει πάνω σε άμυνα, δίνει ύψος στην μπάλα. Ο Βράνκοβιτς για καλό και για κακό άπλωσε το χέρι του, αλλά η μπάλα ήδη έχει καταλήξει στο καλάθι.
61-42 και αυτή η θαυμάσια προσπάθεια του Wilkins. Είδατε πάνω στη διείσδυση πόσες κατευθύνσεις αλλάζει την μπάλα από τον Wilkins. Κουντουράκης και Κούσμα, τους είδατε καθισμένους στους δύο καρικοί της γραμματείας. Πάλι μακριά από την μπάλα σε ποιον? Στον Οικονόμου. Ας επιστρέψουμε για λίγο στα στούντιο του Αντένα. Οικονόμου πάνω στον Tarpley. Αστεριάδης. Καρδιούσης με τον Σοκ. Θα κάνει τη διείσδυση. Θα δώσει κύψη στην μπάλα. Πολύ όμορφη προσπάθεια του Λευτέρη Κακιούση με το ταμπλό. Μακδάνιελ στον πάγκο. Να ο Λευτέρης Κακιούση στον δέχτη σας. Και κοιτάξτε ξανά την πανέμορφη προσπάθειά του. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα η ραβέρσα που έκανε. Από τη ραβέρσα που θα κάνει ένας πολύ καλός σέντερ. 61-44. Γκράνκοβιτς. Σειρά του να κάνει τη ραβέρσα. Tarpley. Πρώτη πάσα στον Κακιούση. Ποιος θα συγκρατήσει την μπάλα. Μια διείσδυση. Υπάρχει φάουλ. Κούσμα. Ναι. Του Κούσμα. Μικρή διακοπή, να επιστρέψουμε στα στούντιο του Αντένα για λίγο. 61-45 Παναθηναϊκός προηγείται. Να η φάση, το τέταρτο φάουλ του Τζον Μπρούγος πάνω στον Νίκο Οικονόμου. 61-45 λοιπόν, 16 πόντι η διαφορά για τον Παναθηναϊκό. Αλβέρτης και Οικονόμου παρακολουθούν το παιχνίδι από τον πάγκο. Ο Κώστας Παταβούκας ήταν αυτό το σώμα που είδατε να περνάει μπροστά. Να δώσουμε όμως το λόγο στον Παναγιώτη Παγιατζού. Παναγιώτη. Κώστα, ο Στίβ Γιατζόγλου ζητά από τους παίκτες του ψυχραιμία, καθώς θεωρεί ότι μόνο με συνετές επιλογές στην επίθεση υπάρχει η περίπτωση να μειωθεί αυτή η διαφορά των 17 πόντων. Ο Οικονόμου θα φτάσει τους 21 πόντους. Ο Κώστας Παταβούκας στο δέκτη σας που μετά το γνωστό τραυματισμό απέχει από τις υποχρεώσεις του Παναθηναϊκού της Ελλάδα και Ευρώπη. Ο Οικονόμου προσπάθησε να κλέψει από πίσω την μπάλα. Τέλειος Συνονίδης καταλόγησε φάουλ και μάλλον βρίσκει αντίθετο τον Νίκο Οικονόμου. Τέταρτο φάουλ για τον Οικονόμου. Και ξανά η φάση. Αλβέρτης θα περάσει στην πεντάδα του Παναθηναϊκού. Ο Μπρούγος αποσύρεται, περνάει ο Μακδάνιελ. Ο Οικονόμου αποσύρεται, περνάει στη θέση του ο Αλβέρτης. Μακδάνιελ επανέφερε για τον Μπρούγος. Συγγνώμη για τον Tarpley. Tarpley βρίσκει το διάδρομο με το αριστερό χέρι. Γκράνκοβιτς, πρώτη πάσα στον Σοκ. Σοκ πλησιάζει για τον Γκράνκοβιτς, ο οποίος αφήσει απλώς την μπάλα στο καλάθι. Διαμαρτύρεται για κάποιο φάουλ. Κακιούσης πέφτει πάνω στο Σοκ. Το φάουλ είναι όμως από τον playmaker του Παναθηναϊκού. Σοκ, Κούσμα και Κακιούσης. Δεύτερο φάουλ για τον Τίτ Σοκ. Όλοι έχουν να πούνε για το σπουδαίο ήθος του Σοκ. Αλλά τι να πει κανείς και για το ήθος του Λευτέρη Κακιούση. Χθες πληροφοριακά να σας πω ότι μετά το παιχνίδι ανάμεσα στον Ηρακλή και τον Απόλλωνα Πατρών, φαντάζομαι θα θυμάστε με ποιο δραματικό τρόπο τελείωσε. Κακιούσης έμεινε τελευταίο στο γήπεδο και δεν παρέλειψε να συγχαρεί έναν τους παίκτες του Απόλλωνα Πατρών αλλά και τον προπονητή του Βαγγέλη Αλεξανδρή για την εμφάνισή τους. Παραλαμβάνω δείγματα ενός σπουδαίου ήθους που διακρίνει τα περισσότερα παιδιά που παίζουν μπάσκετ. Γκράνκοβιτς τώρα με λίγη απερισκεψία πέταξε την μπάλα σε ένα χώρο που τελικά έτρεξε ο Κούσμα για να διορθώσει το λάθος του ψηλού. Wilkins για τον Σοκ. 9 λεπτά για να τελειώσει ο τελικός. Παναθηναϊκός προηγείται 65-47. Κούσμα για τον Γκράνκοβιτς. Ένας Παναθηναϊκός που τουλάχιστον μέχρι στιγμής δεν δείχνει να κινδυνεύει από τίποτα. Γκράνκοβιτς θα αφήσει την μπάλα, θα κάνει το 67-47. Γκράνκοβιτς φτάνει τους 13 πόντους. Ο Wilkins έχει 15-21 πόντους για τον Οικονόμου που είναι ο πρώτος σκόρερ του Παναθηναϊκού και του παιχνιδιού. 18 έχει ο Tarpley και 10 ο Γιαννουζάκος για τον Ηρακλή. Κακιούσης. Κουντουράκης, Μακδάνιελ. Και πάλι Κακιούσης. 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ηρακλή. Κακιούσης προσποιείται, Μακδάνιελ θα κάνει την τρίπλα. Ο Γκράνκοβιτς δεν τον ακολουθεί. 67-49. Φάουλ μακριά από την μπάλα που καταλογίζεται από τον Κώστα Τσούλη. Το φάουλ είναι του Μακδάνιελ, ο οποίος διαμαρτύρεται.
θα βλέπουμε τη φάση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το σκηνοθέτη μας για όλα τα replay που μας δίνει. Ο Κούσμα στην επαναφορά για το Wilkins. Αντίπαλο του Κουντουράκη. Θετικό φάουλ, όχι αμυντικό του Κουντουράκη. Έβδομο φάουλ για τον Ηρακλή. Από το επόμενο Παναθηναϊκός θα έχει δικαίωμα να εκτελούνται βολές. Έχω την εντύπωση ότι το φάουλ είναι θετικό και αμυντικό. Ο Κούσμα θα επαναφέρει για τον Αλβέρτη. Σοκ με τον Γιαννουζάκο. Πάντα ο Σοκ. Κοιτάξτε με ποιο τρόπο προστατεύει την μπάλα. Θα πλησιάσει, θα πάρει φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για 2 βολές ο Σοκ. Το φάουλ από τον Γιαννουζάκο. Να ο Σοκ στον δέκτη μαζί με τον Κουντουράκη και τον Βράνκοβιτς. Και το τελείωμα της προηγούμενης φάσης. Με το δεξί του χέρι ο Γιαννουζάκος το κατεβάζει πάνω στον Σοκ. 68-49 από την πρώτη βολή του Σοκ που έχει 6 πόντους, 4 τελικές πάσες, 2 κλεψίματα, 100% ευστοχία σε όλα. 2 στις 2 από τη γραμμή όπου εκτελούνται οι βολές, ένα εύστοχο σουτ σε μια προσπάθεια σουτ 2 πόντων, ένα εύστοχο σουτ σε μια προσπάθεια 3 πόντων για τον Τιτ Σοκ. Πάω πάνω στον Κακιούση. Το καλάθι δεν μετράει. Παναγιώτης Μπογιατζής με πληροφορία ότι τώρα ο Μωραήτης περνάει στη θέση του Γιαννουζάκου. Έτσι λοιπόν ο Στίβιατζόγλου έχει χρησιμοποιήσει και τους 10 παίκτες του Ηρακλή στο σημερινό τελικό. «7 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα, Starplay. 69-51. Ο λόγος του Παναγιώτη Μπογιατζή. Παναγιώτη. Κώστα, η οδηγία του Στίβιατζόγλου προς τον Κώστα Μωραήτη ήταν χαρακτηριστικά, του είπε πολέμησε, τίποτα δεν έχει τελειώσει, μένουν 7,5 λεπτά, δεν τελειώνει τίποτα πριν λήξει το παιχνίδι. Ο Κούσμα προσποιείται στον Starplay, Σοκ. Αλβέρτης με τον Μακδάνιελ θα πλησιάσει με το αριστερό χέρι. Μπάλα θα καταλήξει στο Wilkins. Αλλού πάτησε, αλλού βρέθηκε. 17 πόντι για τον Ντομινίκ Wilkins και 20 πόντι διαφορά. Και τώρα follow από τον Μακδάνιελ, διαφορά ξανά σε 18 πόντους. 7 λεπτά περίπου για να τελειώσει το παιχνίδι. Ξαναβλέπετε τη φάση. Και ας επιστρέψουμε για λίγο στα στούντιο του Αντένα. Εντάξει, τίποτα. Φάουλ του Σοκ πάνω στον Λευτέρη Κακιούση. Ο Παναγιώτης Μπογιατζής έχει κάποιο ενδιαφέρον στοιχείο να μας δώσει. Παναγιώτη. Κώστα, ο Κώστας Μωραήτης είναι ο 5ος παίκτης που αλλάζει ο Στίβιατζόγλου στο μαρκάρισμα του Σοκ. Έχει προηγηθεί ο Κακιούσης, ο Αγγέλου Αστεριάδης και ο Γιαννουζάκος. Και στην προηγούμενη φάση έχω την εντύπωση ότι μάλλον ήταν επιθετικό φάουλ του Κακιούση πάνω στον Σοκ και όχι αμυντικό του Σοκ. Βλέπετε εσείς και τους παίκτες που έχουν 4 φάουλ, ενώ αυτή τη στιγμή ο Μπόζδαρ Μάλκοβιτς ζητάει time out. Του Wilkins πάνω στον Κουντουράκη. Βίκη, έχεις ακούσει κάτι από τις εντολές του Μπόζδαρ Μάλκοβιτς προς τους παίκτες του? Ζήτησε περισσότερη προσοχή στην άμυνα, δεν δέχεται τις διεισδύσεις του Λευτέρη Κακιούση και του Κώστα Μωραήτη. Ήταν χαρακτηριστική η κίνησή του και μάλιστα ήταν το σημείο εκείνο που ευίστησε την προσοχή στον Παναγιώτη Γιαννάκη. Ο λόγος λοιπόν τώρα στον Παναγιώτη Μπογιατζή, ενώ βλέπουμε μάλλον άμυνα ζώνης από τον Παναθηναϊκό. Παναγιώτη. Κώστα, Στίβιατζόγλου ζήτησε από τους παίκτες του να συνεχίσουν να πιέζουν σε όλο το μήκος του γηπέδου και στην επίθεση να επιχειρεί ο Κακιούσης διεισδύσεις και αν βρίσκει διάδρομο να κάνει το lay-up, αλλιώς να μοιράζει δεξιά ή αριστερά την μπάλα στην περιφέρεια. Παναγιώτη, να είστε σε ετοιμότητα αν ακούσεις κάτι από το Στίβιατζόγλου, καθώς έχω την εντύπωση ότι ο Παναθηναϊκός έχει αλλάξει άμυνα, παίζει μια ζώνη 2-3. Αν όντως παίζει μια άμυνα ζώνη, είναι βέβαιο ότι ο Στίβιατζόγλου θα δώσει κάποιες πιο συγκεκριμένες οδηγίες. Είτε για διείσδυση από την περιφέρεια, είτε για κάποιο ξεμαρκάρει στο σουτ. Αυτός είναι ο Μπρούγκος στον δέκτη σας και τώρα ο Λευτέρης Κακιούσης. 75-56. Διαφορά 19 πόντων. Κακίος που έχει φτάσει στους 8 πόντους, έχει και 3 τελικές πάσες. Γιαννάκης για τον Οικονόμου. Κούσμα με τον Κακιούση. Αλβέρτης προσποιείται στο Μακδάνιελ, Κούσμα και πάλι. Γιαννάκης. Κούσμα. Wilkins, υπάρχει το φάουλ. Το κάρφωμα του Wilkins δραματικότατο, αλλά δυστυχώς για τους φίλους του μπάσκετ. Εδώ έχει
υπάρχει το φάουλ του Κουδουράκη. Φαντάζομαι θα προσέξετε για μια ακόμα φορά ότι σε όλα τα άλματα του Ντομίνικ Βίλκινς μαζεύει τα πόδια του. ...76-56 από την πρώτη βολή του Wilkins που φτάσε τους 18 πόντους. Η διαφορά παραμείνει στους 20 πόντους. Ενώ φαντάζομαι θα ακούτε στους οθόνες σας, στην οθόνη σας μάλλον, τους πανηγυρισμούς οι οποίοι δεν έχουν κοπάσει από το 5 λεπτό και μετά που ξεκίνησε το παιχνίδι από τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Ωραία έτσι για 3. Το νόμο δεν είναι το Μακδάνιελ από πίσω του. Μακδάνιελ όμως είχε πατήσει τελική γραμμή μπροστά στον Στέλιο Σιμεωνίδη. Κοιτάξτε, καθαρά το αριστερό πόδι του Ξαβιέ Μακδάνιελ έξω από την τελική γραμμή. Και τώρα ο Γιαννάκης. Θα γίνει το λάθος από τον Κούσμα, ο Γιαννάκης θα μπει στην πορεία της μπάλας, ο Κούβελας θα την επαναφέρει. Κακιούσης. Από τον νόμο του Μωραή την μπάλα ξανά για τον Παναθηναϊκό. Παναθηναϊκός στο χρόνο που απομένει. Δεν είναι δυνατόν να χάσει τον τελικό. Παραλαμβάνω λοιπόν, ο Παναθηναϊκός θα σοφαρίσει σε νίκες τον μεγάλο Άρη. Ο Παναθηναϊκός θα αποκτήσει και το καλύτερο ποσοστό, καθώς τις 7 συμμετοχές σε τελικό υπάρχει 6 νίκες και 1 ήττα. Ενώ ο Άρης έχει 6 νίκες και 2 ήττες. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν πραγματοποιεί τον πρώτο του στόχο να κερδίσει το κύπελλο Ελλάδος. Ο επόμενος στόχος θα είναι, και επαναλαμβάνω ευχή όλων, να το καταφέρει, να φέρει το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα στη χώρα μας. Ένα κύπελλο που τόσο πολύ λείπει από το ελληνικό μπάσκετ. Ο Wilkins θα κάνει το σκορ 77-56. Μακδάνιελ θα μαζέψει την μπάλα. Κακιούσης. Κακιούσης θα κάνει τη διείσδυση. Ο Μακδάνιελ ο Wilkins προσπάθησε να λιώσει το σουτ. Κακιούσης θα την κλέψει. Δεν τον είχε αντιληφθεί ο Wilkins. Ενώ ο Μάλκοβιτς λέει στους υπόλοιπους παίκτες Παναθηναϊκού να μιλάνε για να ενημερώνουν τον Wilkins, ο οποίος τώρα πατάει, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Απίστευτη φάση. Wilkins που ανταλλάσσει κάτι και με τον Κουντουράκη, διέσωσε το γήπεδο σαν να στραπεί πραγματικά. Κοιτάξτε με τι ωραίο τρόπο αφήνει την μπάλα στο καλάθι, και όμως ένα καλάθι που ανταποδίδεται εξίσου όμορφα από τον Μακδάνιελ, και παίρνει και το φάουλ από τον Wilkins. 79-59 και δικαίωμα, ξανά εδώ κοιτάξτε, το Μακδάνιελ στον αέρα, πέφτοντας θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι του Παναθηναϊκού. Ο Πετσάσκι στη θέση του Οικονόμου, ο Τάρπλεϊ στη θέση του Κόρφα, του Κουντουράκη. Η Βίκη Μιχέλη μου λέει ότι ο Κόρφας είναι ο μόνος παίκτης του Παναθηναϊκού που δεν έχει παίξει το τελικό. Μακδάνιελ 79-61. Wilkins επαναφέρει στον Κούσμα. Γιαννάκης. Τζον Πρέσ από ό,τι βλέπω για τον Ηρακλή. Στο μισό γήπεδο. Θα και ο Κόρφας που θα περάσει στην πεντάδα του Παναθηναϊκού. Ο Μποζα Μάλκοβιτς βλέποντας αυτή την άμυνα φέρνει πιο κοντό σχήμα στην ομάδα του, ενώ έχουμε time out από τον Στίβ Γιατζόγλου. Στα 4. Βίκη, υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τον Βράγκοβιτς ή μου φάνηκε? Έτσι πράγματι είναι, στο αριστερό γόνατο έχει τοποθετηθεί πάγος και δεν σηκώθηκε ούτε στο time out για να παρακολουθήσει τις οδηγίες του Μποζνταρ Μάλκοβιτς. Έχει πέσει την αντίληψη του να έχει χτυπήσει το παιχνίδι, για προληπτικούς λόγους υπάρχει ο πάγος? Σε μια φάση πριν αλλάχτεί και πάρει τη θέση του ο Νίκος Οικονόμου, ήταν μια κόντρα πάνω με τον Τάρπλεϊ. Δεν πρέπει να είναι όμως κάτι σοβαρό, γιατί δεν βλέπω τους ανθρώπους του Παναθηναϊκού να ανησυχούν. Ο λόγος τώρα στον Παναγιώτη Βογιατζή, Παναγιώτη, φαντάζομαι ότι δεν πρέπει να έχουν αλλάξει υπερβολικά οι εντολές του Στίβ Γιατζόγλου, μάλλον δεν θα έχουν αλλάξει καθόλου. Εσύ τι λες? Κώστα, έχεις δίκιο. Ο Στίβ Γιατζόγλου δεν άλλαξε και πολύ τις οδηγίες προς τους παίκτες του. Είπε να συνεχιστεί η πίεση και μάλιστα είπε όσον αφορά στην επίθεση, είπε στο Γιαννουζάκο να επιχειρήσει τρίποντο. Πράγμα που έκανε ο Γιαννουζάκος και αστόχησε. Ο Wilkins θα φτάσει
τους 25 πόντους. 2 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα για να τελειώσει η τελική φάση του κυπέλλου, για να τελειώσει ο 21ος τελικός. Ένας τελικός που, μια τελική φάση του κυπέλλου που απέκτησε ένα διαφορετικό χαρακτήρα από την πρωτοβουλία που είχε η Διεύθυνση Ειδήσεων του Αντένα και βρήκε βέβαια μέρη στους συμπαραστάτες και την Ελληνική Ομοσπονδία αλλά και την Ένωση Σωματείων Πάτρας και Ηλίας. Μην λησμονούμε ότι η τελική φάση του κυπέλλου μετετράπηκε σε ένα πανηγύρι, ένα πραγματικό πανηγύρι, με τη συμμετοχή εκατοντάδων παιδιών, μαθητών, αθλητών από τα σχολεία της Αχαΐας. Και μην λησμονούμε ότι με την πρωτοβουλία του Αντένα τα παιδιά αυτά ήρθαν εδώ κοντά, ήταν όλους αυτούς τους μεγάλους αστέρες του ελληνικού πρωταθλήματος κοντά και αγωνίστηκαν στα σουτ των 3 πόντων, πήραν τα δώρα τους, αισθάνθηκαν κάπως διαφορετικά. Και βέβαια ας ελπίσουμε ότι αυτές οι πρωτοβουλίες θα έχουν συνέχεια. Κόρφας για το Γιαννάκη και Σοκ, 3 κλασικοί playmaker. Wilkins για τον Πετσάσκι. Γιαννάκης. 1 λεπτό και 50 δευτερόλεπτα για το τέλος του τελικού. 81-68. Ο Παναθηναϊκός έχει μια διαφορά 13 πόντων. Ο Σοκ κοιτάει τον χρόνο, απομένουν 8 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Παναθηναϊκού. Πετσάσκι για τον Κόρφα. 4 Wilkins χωρίς ισορροπία. Και Τάρπλεϊ τώρα για τον Αγγέλου. Κακιούσης. Αγγέλου. Και τώρα Τάρπλεϊ. Πάνω σε άμυνα το σουτ. Μακδάνιελ και ο Wilkins διεκδίκησαν την μπάλα, η οποία κατέληξε στο Παναγιώτη Γιαννάκη. Wilkins με τον Πετσάσκι, το φάουλ του Αγγέλου. Την προσπάθειά του να μαρκάρει πάνω στην τρίπλα. Ο κόσμος βέβαια περίμενε το Wilkins να κατευθύνεται προς το καλάθι του Ηρακλή και να κάνει ένα από αυτά τα σπάνια καρφώματα που εκατοντάδες φορές έχει κάνει σε όλα τα γήπεδα του κόσμου και κυρίως βέβαια σε αυτά της Αμερικής. Wilkins ένας από τους πιο θεαματικούς παίκτες στην ιστορία του NBA. Με απίστευτες αληθικές ικανότητες. Το 82-68. Και τώρα 83-68. 15 πόντοι διαφορά. Με το Wilkins να φτάνει τους 25 πόντους. Και να είναι ο πρώτος σκόρερ του παιχνιδιού. Κακιούσης για 3, Τάρπλεϊ. Αλλιώς και το σύντατο του Wilkins. Δεύτερη προσπάθεια του Τάρπλεϊ δεν ήταν επιτυχής. Γιαννάκης. Πάτησε στη γραμμή, όπως έδειξε ο κύριος Ζούλης. Μακδάνιελ θα επαναφέρει την μπάλα για τον Γιαννουζάκο. Φάουλ από τον Πετσάσκι, έχω την εντύπωση. Ναι, δικαίωμα για 2 βολές στον Γιώργο Γιαννουζάκο. Και αυτός είναι ο Μύροσλαβ Πετσάσκι, δεύτερο του φάουλ στο παιχνίδι. 55 δευτερόλεπτα για το τέλος του 21ου τελικού. Ο Παναθηναϊκός θα προσθέσει το 7ο κύπελο στην αίθουσα τροπαίων του συλλόγου. Ο Γιαννουζάκος θα μειώσει 83-69. Ο Ηρακλής για τρίτη φορά στην ιστορία του θα είναι φιναλίστ του θεσμού. Ο Ηρακλής που με τον Απόλλωνα Πατρών απέκτησαν το δικαίωμα συμμετοχής στο ευρωπαϊκό κύπελο για την επόμενη αγωνιστική περίοδο. Γιαννάκης για τον Κόρφα. Wilkins θα του φύγει μπάλα. Μακδάνιελ για τον Γιαννουζάκο. Αυτός θα αφήσει μπάλα στο καλάθι του Παναθηναϊκού. 83-72. 35 δευτερόλεπτα για το τέλος του παιχνιδιού. Φάουλ του Κακιούση πάνω στον Σοκ. Τα 2 πεντάρια. Δικαίωμα για 2 βολές λοιπόν στον Τιτ Σοκ και ο Κακιούσης με 5 φάουλ αποχωρεί από το παιχνίδι. Αξιούν συγχαρητήρια στο Λευτέρη Κακιούση για την όλη του προσφορά. Άλλωστε είδατε και το Στίβια Τζόγλου να τον αγκαλιάζει και τον Τάκη Αρατζουλίδη. Παραλαμβάνουμε το πρόβλημα της μέσης του. Κακιούσης είπε παρόν στο τελικό και όχι μόνο αυτό. Έπαιξε 26 ολόκληρα λεπτά για το τελικό. Εσείς βλέπετε τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού να πανηγυρίζουν και δικαιολογημένα. 10 πόντοι για το Λευτέρη Κακιούση, 4 τελικές πάσες σε ένα κλέψιμο. Είναι ο απολογισμός του για τον playmaker του Ηρακλή. Αγγέλου σιγά σιγά. Ο λόγος του Βίκη Μιχαήλ. Βίκη. Ο πάντα συγκρατημένος Μπόζινταρ Μάλκοβιτς φαίνεται να απολαμβάνει τον πρώτο του τίτλο στην Ελλάδα. Χαρακτηριστικά γύρισε προς την εξέδρα των επισήμων όπου κάθεται η σύζυγός του. Έστειλε ένα φιλί. Δίπλα της κάθεται ο Θανάσης Γιαννακόπουλος.
οι οποίοι μαζί με τον Παύλο Γιαννακόπουλο και ανταπέδωσαν το χαιρετισμό στον Μπόζινταρ Μάλκοβιτς. Είδαμε το κάρφωμα, το ανάποδο κάρφωμα του Μακδάνιελ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ο τελικός τελειώνει. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν είναι δίκαια. Ο κυπελούχος Ελλάδος ήταν σαφέστατα καλύτερος από τον Ηρακλή. Ειδικά στο πρώτο δεκάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου ήταν η ομάδα εκείνη που επέβαλε το ρυθμό της, έδειξε ότι είναι η καλύτερη στον τελικό. Παίρνει λοιπόν τον 21ο τελικό με σκορ 85-74. Να γυρίσουμε για λίγο στα στούντιο του Αντένα. Θα είμαστε ξανά μαζί σας, κυρίες και κύριοι, για την αποφώνηση της μετάδοσής μας και βέβαια για την απονομή. Βλέπετε εσείς την τελική κατάταξη της τελικής φάσης του Κυπέλλου Ελλάδος. Παναλαμβάνω, ο Παναθηναϊκός δίκαια κατέκτησε το Κύπελλο Ελλάδος για 7η φορά στην ιστορία του. Τα συγχαρητήρια λοιπόν προς τους παίκτες, τον προπονητή, τον πρόεδρο του Παναθηναϊκού. Μιλήσουμε ότι ο Παύλος Γιαννακόπουλος επί σειρά ετών είναι ο άνθρωπος που στηρίζει τον Παναθηναϊκό. Και να θώ και στο σημείο αυτό ότι ο Κώστας Χαΐτογλου με το που τέλειωσε το παιχνίδι συνεχάρει τον Μπόζινταρ Μάλκοβιτς, τον προπονητή του Παναθηναϊκού, ευχόμενος να φέρει ο Παναθηναϊκός στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα στη χώρα μας. Ο λόγος στη Βίκη Μιχέλη όμως. Βίκη. Αυτή τη στιγμή, όπως βέβαια μπορούν να δουν όλοι, ο κύριος Χαΐτογλου συγχαίρει τον κύριο Γιαννακόπουλο. Κύριε Γιαννακόπουλε, το 1996 είναι δίσεκτη χρονιά, αλλά φαίνεται ότι αυτό μάλλον δεν ισχύει για τον Παναθηναϊκό. Από χαρά σε χαρά. Είναι πράγματι μια μεγάλη χαρά σήμερα για όλους μας, διότι ο Παναθηναϊκός, τα παιδιά αυτά, κατέκτησαν το κύπελλο του 1995-96. Προφανώς ευχαριστημένος και είναι το πρώτο βήμα για περιμένουμε κάτι καλύτερο στο Παρίσι. Με τη βοήθεια του Θεού, ας ελπίσουμε ότι είναι το πρώτο βήμα για να πάμε ακόμη πιο καλά. Κύριε Βασιλακόπουλε, χρόνια Γενικός Γραμματέας της ΕΟΚ και τώρα Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού. Ήθελα να μου μιλήσετε για το δεσμό του Κυπέλλου Ελλάδος στο Final Four και πόσο ευχαριστημένος είστε από την όλη διοργάνωση. Νομίζω ότι η σημερινή μέρα δικαιώνει και τον θεσμό αλλά και αυτούς που εμπνεύστηκαν και επέβαλαν. Το Κύπελλο Ελλάδος έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι μεν παραδοσιακή οργάνωση, αλλά ο τρόπος που διεξάγεται δεν είναι καθόλου παραδοσιακός. Ειλικρινά αισθάνομαι ιδιαίτερα ευτυχής, διότι και η ατμόσφαιρα που διεξήχθηκαν αυτές οι δύο φάσεις ήταν πράγματι αντάξια του θεσμού του Κυπέλλου Ελλάδος. Νομίζω ότι είναι μέρα γιορτής του ελληνικού αθλητισμού και επίσης μέρα γιορτής του ελληνικού μπάσκετ. Μπορεί ο Απόλλωνας Πάτρας να μην κατέκτησε το κύπελλο, αλλά σίγουρα είστε ευχαριστημένος. Θέλω να ευχαριστήσω και να συγχαρώ την Ομοσπονδία για την άψογη διοργάνωση, τους φιλάθλους για το καταπληκτικό κλίμα και τους αθλητές για τα ωραία παιχνίδια που μας έδωσαν. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, από τον κύριο Ανδρέα Φούρα και τον κύριο Γιώργο Βασιλακόπουλο, αλλά και τον πρόεδρο του Παναθηναϊκού, τον κύριο Παύλο Γιαννακόπουλο. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης ανεβαίνει στον αρχηγό του Παναθηναϊκού να παραλάβει το γήπεδο από τον υφυπουργό αθλητισμού, τον κύριο Ανδρέα Φούρα, που θα κάνει την απονομή. Να ο Παναγιώτης Γιαννάκης πολλά χρόνια στα γήπεδα της Ευρώπης, πολλά χρόνια στα γήπεδα της χώρας μας. Και βέβαια η κορυφαία στιγμή της διοργάνωσης για τον Παναθηναϊκό, για τους φιλάθλους του Παναθηναϊκού. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης υψώνει ένα πανέμορφο κύπελο. Και τώρα βέβαια σιγά σιγά ένας υπέκτης του Παναθηναϊκού, ο Ντομινίκ Βίλκινς, που στην πρώτη χρονιά στην Ευρώπη διεργάζεται το κύπελο Ελλάδος. Είναι το πρώτο του τρόπαιο στην Ευρώπη, είναι το πρώτο τίτλος. Ο Μύρος Λαπετσάρσκι που θα το ασπαστεί. Από πίσω είναι ο Νίκος Οικονόμου, σίγουρα όπως απαιτεί το έτοιμο, ένας υπέκτης του Παναθηναϊκού. Θα το κρατήσει στα χέρια του, θα το υψώσουν προς τους φιλάθλους της ομάδος τους, οι οποίοι πανηγυρίζουν για την πρώτη επιτυχία, φετινή επιτυχία του Παναθηναϊκού. Η σειρά του Παυρακόπουλου και αυτός ο πρώτος του τίτλου με τον Παναθηναϊκό. Ο Κούσμα που θα υψώσει το κύπελο. Από πίσω είναι ο Στόκ, είναι ο Κόρφας, είναι ο Βράνκοβιτς, ο Μπόζινταρ Μάλκοβιτς, ο Χάρης Παπάζογλου και αυτός μια μεγάλη συνομία του Παναθηναϊκού. Να δώσουμε το λόγο στη Βίκη Μιχέλη. Βίκη. Best title in your career. Feels good. We need 2 more. We're going to try to get the one in Paris first. Okay, thank you. Είπε ότι αισθάνεται πάρα πολύ καλά και χρειάζεται ακόμα 2 τίτλους. Χθες, Νίκο, μου είπες ότι αυτό το κύπελλο θα το αφιερώσει σε έναν δικό σου άνθρωπο. Ποιος είναι αυτός τελικά? Πριν 3 μήνες έχασα έναν άνθρωπο τον οποίο τον υπεραγαπούσα και τον υπεραγαπώ. Αυτός είναι ο φίλος μου ο Τζόρτζης. Κανονικά πρέπει να είμαι χαρούμενος, αλλά αυτό με στεναχωρεί ότι δεν είναι μαζί μου εδώ πέρα. Αλλά αυτή η προσπάθεια που κάνουμε όλα τα παιδιά, γιατί μας αγαπούσε όλα τα παιδιά στην ομάδα. Και ένα δεύτερο άτομο είναι η μητέρα μου, αυτή τη στιγμή παρακολουθεί το παιχνίδι από τηλεόραση, γιατί είμαι λίγο προληπτικός. Ευχαριστώ πολύ, Νίκο. Ο Μπόζινταρ Μάλκοβιτς, ο Κώστας Παταβούκας, ο
ο βοηθός, ο διερμηνέας του Μάλκοβιτς από πίσω, κ. Μάλκοβιτς με τον κ. Θανάση Γιαννακόπουλο, αγκαλιές και φιλιά. Ο πρόεδρος Παναθηναϊκού κ. Παύλος